Γεια σας. Θα συνεχίσουμε την επισκόπησή μας πάνω στο θέμα της ζωγραφικής κατά τη διάρκεια εκτέλεσης ενός προγράμματος και θα δείξουμε το πώς η ζωγραφική μας βοηθάει στο να δώσουμε την έννοια της κίνησης στα προγράμματά μας πιο ζωντανή. Θα δημιουργήσουμε ένα παράδειγμα στο οποίο ο Σούπερμαν θα κυνηγάει τον Flash, τον οποίο Flash θα χειριζόμαστε εμείς με το ποντίκι μας. Καταρχάς, το σκηνικό μας θα είναι ένας εξωτερικός χώρος, κάποιο χωράφι, και θα πρέπει να εισάγουμε και τον Flash και τον Σούπερμαν, τους οποίους έχουμε αποθηκεύσει. Ξεκινήσουμε γράφοντας το σενάριο για τον Flash. Εμείς αυτό που θέλουμε να κάνουμε είναι ο Flash να πηγαίνει όπου θέλουμε εμείς μέσω του ποντικού μας. Οπότε πρέπει να ακολουθεί το δίκτυο του ποντικού μας. Όταν στο σημαίακι γίνει κλικ, για πάντα, ό,τι θα περικλείται μέσα σε αυτό το μπλοκ εντολών θα εκτελείται για πάντα και πηγαίνουμε στην κίνηση. Θέλουμε ο Flash να κοιτάει προς το δίκτυο του ποντικού μας. Άρα, δείξε στο δείκτης ποντικού. Αυτή είναι η επιλογή που μας παρέχει αυτή η εντολή και με αυτή την εντολή βλέπουμε ότι ο Flash θα δείχνει προς το δίκτυο του ποντικού. Στη συνέχεια βάζουμε την εντολή πήγαινε στο και βάζουμε πάλι την επιλογή δείκτης ποντικού. Ο Flash προσπαθεί να πάει, θα το δούμε μέσα από την εκτέλεση του προγράμματος πώς πηγαίνει. Στη συνέχεια θέλουμε, καθώς ο Flash θα κινείται, να αφήνει τη σφραγίδα του, θα λέγαμε, προς τα πίσω, ώστε να δίνουμε την εντύπωση της κίνησης, να μην πηγαίνει αυτόματα, αλλά να βλέπουμε πώς πήγε. Γι' αυτό το λόγο, στην καρτέλα πένα, πατάμε στο σφραγίδα. Βλέπουμε εδώ πώς εκτελείται και αφήνει πίσω τη σφραγίδα του καθώς κινείται. Βλέπουμε όμως ότι το παράθυρό μας γεμίζει με στιγμιότυπα της κίνησης του Flash. Γι' αυτόν τον λόγο θέλουμε κάθε λίγο η εικόνα μας να καθαρίζει. Αυτή τη δυνατότητα μας την δίνει η εντολή καθάρισε στην καρτέλα πένα. Γι' αυτόν τον λόγο θα βάλουμε όταν στο πράσινο σημαίακι γίνει κλικ και για πάντα θα περιμένουμε για ας πούμε μισό δευτερόλεπτο και στη συνέχεια θα καθαρίζουμε ό,τι κίνηση έχουμε κάνει. Ξεκινάμε λοιπόν και βλέπουμε ότι κάθε λίγο και λιγάκι η σφραγίδα καθαρίζεται και έτσι έχουμε μόνο την εντύπωση της κίνησης μέσω της σφραγίδας. Αυτό είναι που θέλουμε να κάνει ο Flash. Και τώρα ο Σούπερμαν θέλουμε να κυνηγάει τον Flash. Έτσι λοιπόν, όταν στο πράσινο σημαίακι γίνει κλικ, πηγαίνουμε στην πένα. Θέλουμε πάλι να έχουμε την εντύπωση της κίνησης, αυτή τη φορά όμως όχι με τη σφραγίδα, θα χρησιμοποιήσουμε μια άλλη εντολή, θα χρησιμοποιήσουμε την εντολή της πένας. Θέλουμε δηλαδή ο Σούπερμαν από πίσω του να διαγράφει μια γραμμή που θα είναι η πένα. Γι' αυτόν τον λόγο θα ορίσουμε αρχικά το χρώμα της πένας σε μπλε, όπως και είναι ήδη. Θα ορίσουμε το μέγεθος της πένας σε 50 για να είναι αρκετά χοντρή θα λέγαμε, γιατί οι χαρακτήρες μας είναι μεγάλοι στο παράθυρο, και κατεβάζουμε την πένα. Στη συνέχεια θέλουμε να αλλάζει και το χρώμα της πένας. Αυτή τη δυνατότητα μας τη δίνει η εντολή άλλαξη σκιά πένας, όμως αυτό θα γίνεται κάθε λίγο, οπότε θα περιμένουμε για ας πούμε 0,2 δευτερόλεπτα και στη συνέχεια θα αλλάξουμε τη σκιά της πένας κατά και θα βάλουμε μια τυχαία επιλογή από 1 μέχρι 10, γιατί θέλουμε συνεχώς να αλλάζει κατά άλλο νούμερο. Αν βάζαμε ένα συγκεκριμένο νούμερο,
θα πηγαίναμε από χρώμα σε χρώμα, τώρα θέλουμε μια τυχαία επιλογή. Αυτή την εντολή την παίρνουμε από τους τελεστές. Θέλουμε τώρα κίνηση να δείχνουμε στον flash. Δείξε λοιπόν μορφή 1, οπότε ο Superman θα κοιτάει προς τον flash και στη συνέχεια θα πηγαίνει προς εκείνον. Θέλουμε να τον κυνηγάει. Άρα πήγαινε στη μορφή 1. Βλέπουμε τώρα πώς πήγε αμέσως. Είμαστε έτοιμοι να τρέξουμε το πρόγραμμά μας. Βλέπουμε λοιπόν ότι ο Superman κυνηγάει τον Flash όπως και θέλαμε. Ο Flash αφήνει τη σφραγίδα του πίσω. Ο Superman όπως το κυνηγάει κατεβάζει την πένα και διαγράφει την κίνησή του και εκείνος. Και έτσι έχουμε την εντύπωση ότι ο ένας κυνηγάει τον άλλον και τον Flash τον ελέγχουμε μέσω του ποντικού μας. Η ζωγραφική ήταν αυτή που μας βοήθησε και συγκεκριμένα η καρτέλα πένα για να δώσουμε αυτή την εντύπωση της κίνησης.